Καλησπέρα σας. Χορός και αυτισμός είναι το έργο το οποίο το χρηματοδοτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Στόχος είναι η αρμονική συνύπαρξη νευροδιαφορετικών και νευροτυπικών ατόμων σε μια αίθουσα χορού με βασική προϋπόθεση τη σωστή εκπαίδευση των δασκάλων του χορού. Εδώ έχουμε δημιουργήσει αυτό το πρόγραμμα ντουέτα μεταξύ επαγγελματιών χορού και νευροδιαφορετικών με σκοπό την έκφραση συναισθημάτων μέσα από μια δομημένη χορογραφία. Είμαι χορογράφος στο πρόγραμμα Χορός και Αυτισμός. Το ωφέλη του αυτισμού στον χορό, καταρχάς, είναι στην κοινωνική αλληλεπίδραση. Μέσα σε μια αίθουσα χορού θα βρίσκονται διάφοροι άνθρωποι, οπότε είναι μια μικρή κοινωνία. Μέσω της χορογραφίας και του αυτοσχεδιασμού μπορεί να αλληλεπιδράσουν τα άτομα και να μπορεί να βοηθήσει στην κοινωνία γενικότερα και στην επικοινωνία τους με τους ανθρώπους και εκτός αίθουσας χορού. Επίσης, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην συναισθηματική έκφραση και την εκφραστικότητα. Στο χορό δουλεύουμε πάρα πολύ με την εκφραστικότητα και τα συναισθήματά μας και μπορεί να βοηθήσει ένα αυτιστικό άτομο το οποίο δεν εκφράζεται στην κοινωνία να μπορέσει πάρα πολύ να επικοινωνήσει με τα συναισθήματά του μέσα σε μια αίθουσα χορού.
Καλησπέρα Γιώργο, χαιρόμαστε πολύ που είσαι μαζί μας. Θα ήθελες να μας πεις την εμπειρία σου από το σεμινάριο εδώ, χορός και αυτισμός? Το σεμινάριο χορός και αυτισμός ήταν ωραίο, υπέροχο, φανταστικό. Τέλεια. Τι ένιωθες στον χώρο με την παρτενέρη σου? Αγάπη, στοργή. Αρκετές φορές δυσκολευόμαστε να κατανοήσουμε πού είναι το σώμα μας μέσα στον χώρο, αλλά και το τι κάνει σε σχέση με το ίδιο το σώμα, αν αυτό βγάζει νόημα. Οπότε ο χορός, και φαντάζομαι ιδιαίτερα από μικρή ηλικία, σίγουρα μπορεί να βοηθήσει με το να έχουμε καλύτερη ισορροπία, πιο σταθερή κίνηση. Και πάνω απ' όλα σου δίνει και έναν τρόπο να επικοινωνήσει αυτό που λέγαμε και πριν με τους ανθρώπους, χωρίς τη δυσκολία της λεκτικής επικοινωνίας. Είναι κάτι πολύ πιο άμεσο, πιο απελευθερωτικό θα πω, στο οποίο είναι πολύ πιο συνηθισμένο να κάνεις κάτι λάθος και είναι πιο ok. Αν έλεγες κάτι σε κάποιον άνθρωπο που δεν γνωρίζει τίποτα για τον αυτισμό, τι θα ήταν αυτό? Θα έλεγα ότι στερεότυπα έχει όσο μπορεί, γιατί είναι δύσκολο να το κάνουμε, να τα αφήσει ένα κουτάκι πολύ συνειδητά και να αρχίσει να μαθαίνει για τον αυτισμό από τα ίδια αυτιστικά άτομα, είτε διαβάζοντας αυτοβιογραφίες, είτε βλέποντας στο ίντερνετ βίντεο, άρθρα κλπ. Γιατί πραγματικά ο καθένας μας είναι τελείως διαφορετικός, οπότε κάτι το οποίο ξέρουμε για ένα-δύο αυτιστικά άτομα είναι λίγο δύσκολο να ισχύει για όλα. Γνώρισα ουσιαστικά τη Μίκα και τη Διονυσία και συνεργαστήκαμε για να κάνουμε τις κορυφικές μας κινήσεις για αυτό το την υπέροχη χορογραφία με θέμα το φθινόπωρο. Η μουσική είναι του Βιβάλντι, έτσι γνώρισα και εγώ τον Γιώργο και την Διονυσία. Ήρθαμε κοντά μέσω του θέματος του φθινοπόρου. Ο Γιώργος έδωσε την ιδέα του ονείρου και έτσι κινηθήκαμε, ακούγοντας τη μουσική και διαβάζοντας ένα κείμενο που περιέγραφε αυτή τη μουσική. Γεννούσαμε λοιπόν ιδέες και τις χορεύαμε, τις δημιουργούσαμε από κοινού και εκφραστήκαμε με τη χορογραφία που θα δείτε. Όσον αφορά τον αυτισμό, τίποτα για εμάς χωρίς εμάς. Και για μένα ήταν πολύτιμη εμπειρία. Αυτές οι κινητικές εμπειρίες που μοιραστήκαμε με εντυπωσίασαν. Είδα πόση δύναμη και θέληση έχει ο Γιώργος και ήταν ανέλπιστη αυτή η συνεργασία. Μ' άρεσε πολύ.
γιατί ήθελα να σπουδάσουμε χορό και έτσι γνωριστήκαμε. Εγώ είμαι η Αριάννα, η Άργιστη και η Ρίντα. Και ήθελα να σπουδάσουμε χορό, αυτό μας ένωσε πάρα πολύ. Έχουμε δημιουργήσει μια πολύ στενή φιλία αυτή τη στιγμή και είχαμε μια συμπεριληπτική ομάδα χορού σαν φοιτήτριες. Εγώ θέλω να συμπληρώσω ότι υπάρχουν όλα θετικά συναισθήματα και πραγματικά είναι ένα πολύ ωραίο δώρο όλο αυτό που γίνεται και η συμπερίληψη κάτω από ένα αυτονόητο. Και τα συναισθήματα σίγουρα θα τα κρατήσουμε και τις αναμνήσεις. Και τις παλιές επίσης αναμνήσεις. Και τις παλιές και τις καινούργιες. Και το παλιό και την παλιά ανάμνηση και όλα αυτά. Και όλες τις παλιές αναμνήσεις και από πέρσι και από όλες τις παραστάσεις. Και από όλες τις παραστάσεις. Και από φέτος και από πέρσι. Ήταν πάρα πολύ θετική. Θυμόταν όλες τις λεπτομέρειες που εμείς ξέραμε. Τα βήματα, τα κοστούμια, τη μουσική, το συγχρονισμό, τα πάντα τα θυμόταν όλα και βοηθούσε και εμάς που μπορεί να ξεχνάγαμε κάποιες φορές. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έχεις κάνει καλύτερες βορεύτηρες. μιλάμε για το φάσμα του αυτισμού. Τι είναι ο αυτισμός? Ο αυτισμός είναι μια αναπτυξιακή διαταραχή. Είναι ένας τρόπος διαφορετικός για να λειτουργεί ο εγκέφαλος. Γι' αυτό και μιλάμε για νευροδιαφορετικότητα. Στην Ελλάδα σήμερα υπάρχουν ελάχιστα προγράμματα παρέμβασης και πολύ μικρή στήριξη στα παιδιά με αυτισμό. Ακόμη και στα σχολεία, στα δημοτικά, οι άνθρωποι που ασχολούνται με παιδιά με αυτισμό, οι περισσότεροι δεν είναι καλά ενημερωμένοι. Όχι γιατί δεν θέλουν, γιατί δεν υπάρχει αυτό στην ελληνική πραγματικότητα. Πρέπει όλοι να γνωρίσουμε τον αυτισμό, να καταλάβουμε τι είναι. Αυτό που γνωρίζουμε δεν το φοβόμαστε, δεν μας φαίνεται παράξενο, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Είμαστε όλοι ίσοι, είμαστε όλοι ενωμένοι.
παιδιά μας και τις αδυναμίες τους επηρεάζει άμεσα το πώς αισθάνονται για τον εαυτό τους. Εμείς θέτουμε τα παραδείγματα και αυτά μαθαίνουν από τα σήματα που τους δίνουμε. Σταματήστε να σκέφτεστε το φυσιολογικό. Δεν έχει κανείς μας τόσο μεγάλη φαντασία ώστε να μπορεί να σκεφτεί τι μπορεί πραγματικά ένα παιδί να γίνει ή να κάνει.
Περάσατε ωραία. Υπέροχα. Το σεμινάριο αυτό θα ξαναγίνει σύντομα. Ελπίζουμε να μας δοθούν και άλλες τέτοιες ευκαιρίες να βρεθούμε, να ξαναβρεθούμε, να χορέψουμε μαζί, να γνωρίσουμε ένας τον άλλο, να αποδομήσουμε τα στερεότυπα, να γνωρίσουμε καλύτερα τον κόσμο του άλλου, να τον συναισθανθούμε και να έρθουμε κοντά και να διασκεδάσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Μαζί τις μπλουζές. Ναι.